Γεια σου συμπεθέρα μου, γεια σου συμπέθερε. Εμείς ευχαριστούμε για την παρέα. Καλέ μην το συζητάτε, ποιος κόπος, χαρά μας. Να μας ξανάρθετε, ναι, γεια σας. Αν ξανακάνω εγώ τραπέζι, να μου γράψετε. Θα κάθομαι να μαγειρεύω όλη μέρα για το συμπέθερο και τη συμπεθέρα, νομίζετε. Είστε γελασμένοι. Κόντευα να μας φάνε ολόκληρος. Νηστικοί πρέπει να έρθουν. Καλά, τι έχουνε ταινία. Η συμπεθέρα, μία κουτσομπόλα, άνθρωπος δεν κλείδωσε το στόμα της. Και με ξέρεις εμένα, συγχαίρομαι το κουτσομπολιό. Μια φορά αυτοί δεν μας έχουν καλέσει. Μόνο εδώ έρχονται, αρμένικη βίζιτα. Ένα ταψί σουφλέ που έφαγε. Και δεν έφερε και τίποτα. Σαν πως ξέρει να μαγειρεύει, σαν την κόρη της. Ούτε αυγό. Σπουδαία επιλογή έκανε ο κανακάρης μας. Άσε, μην το ανοίξω τώρα, γιατί θα στυλοχωρηθούμε. Κυριακάτικα. Και έχω πάει και εκκλησία το πρωί. Εσείς βέβαια, γιατί να μην περάσει ωραία. Φάγατε, ήπιατε, εγώ τα έκανα όλα. Και ένα ευχαριστώ δεν είπε κανένα. Σαβέρνα ή Κέιτι το κάναμε εδώ πέρα. Μη μου τους ξαναφέρετε, δεν θα το ξαναπώ. Ποιος είναι? Τηλέφωνο. Συμπεθέρα. Έλα συμπεθέρα μου, τι έγινε? Ξέχασε τα γυαλιά σου. Ξένοι είμαστε, δεν χανόμαστε. Μια οικογένεια είμαστε. Έτσι κι αλλιώς θα μας έρθετε την επόμενη Κυριακή. Ναι, θα μαγειρέψω. Δεν το συζητώ. Σε φιλώ. Ήταν να δεις που τα άφησε επίτηδες. Για να έρθουν να φάνε πάλι τσάμπα. Δεν τους ξέρω εγώ νομίζουν. Ηλία! Έλα μωρό μου. Θα έρθεις να με βοηθήσεις μέσα με μια δουλίτσα? Τώρα τελειώνω σε 5 λεπτά και έρχομαι. Τι να κάνω? Καλά, δεν βλέπεις ότι έχω πιο σοβαρή δουλειά να κάνω? Σιγά μην αφήσεις το PlayStation για να σε βοηθήσω. 2 χεράκια έχεις, κάτω μόνη σου. Τα δικά μου είναι πιασμένα. Δεν πιάνω το χειριστήριο. Θα σου πω και κάνω θάτο σε 5 λεπτά, αλλά με δεις σφύρα μου. Κάτσε εσύ και περίμενε. Στην τελική κάτω μόνη σου. Δεν κάνεις και τίποτα. Εγώ φεύγω. Πάω για ένα ποτό με τα παιδιά. Σε κανένα 2 ωράκι, 3 ωράκι θα γυρίσουμε. Άντε, φιλιά, μιλάμε μετά. Πάω για ποτό με τα παιδιά. Ξέρεις σημαίνει αυτό, Θα πιούμε δίχως, θα γίνουμε κουρούπελα, θα σερνόμαστε και όπου δούμε γυναίκα, εννοείται θα την πέσουμε. Θα τα πούμε παντού, σε όποια μιλάει ελληνικά. Βασικά και στους τουρίστριες, ακόμα καλύτερα. Θηλυκιά γάτα δεν θα αφήσουμε. Έχει να γίνει χαμός. Μην με περιμένεις, θα κοιμηθώ στον Κώστα. Κατάλαβες τώρα, Κάτσε εδώ και περίμενε, κορόιδο. Ρε μωρό μου, μπορείς να κάνεις λίγο πιο εκεί, να πάρω το χέρι μου γιατί το έχω μουδιάσει. Να σου πω, κάνε πιο εκεί, με έχεις πρίξει. Κολιτσίδα, λες και είμαστε Σιαμαία, δεν μπορώ να πάρω λίγο ανάσα. Ονειρεύομαι την ώρα και τη στιγμή που θα ξεκουμπιστείς, θα κοιμηθώ μια μέρα σαν άνθρωπος. Κάθε φορά πάνω, με πλακώνεις εκεί. Δεν μπορώ άλλο πια. Έχω σκάσει. Δεν έχω γνωρίσει πιο ενοχλητικό άτομο από σένα. Τόσα τετραγωνικά σπίτι έχουμε. Εδώ πρέπει να κάτσεις. Πήγαινε μέσα μόνοι σου να δεις τηλεόραση άμα θέλεις. Φύγε από το κρεβάτι. Είσαι ό,τι καλύτερο μου έχει συμβεί. Να σου πω κάτι. Μπορεί να με περάσει για τρελό. Αλλά τι θα λέγεις να γίνεις μετά των παιδιών μου? Μπορεί να έχω λίγο το χέρι σου? Τίποτα. Κάτι κοιτάζω. Πιστεύεις πως είναι κάπως νωρίς? Πώς να το πω? Για να σου πω πως αγαπάω. Να σου πω. Μπορείς να με τσιμπήσεις λίγο να δω δεν όνειρο? Ευχαριστώ Θεέ μου. Έχω ιδέα. Τι θα έλεγες να φύγουμε και να πάμε να μείνουμε σε ένα νησί για πάντα? Εγώ και εσύ. Πες ναι. Έχω γράψει ένα τραγούδι για σένα. Θα το παίξω στην κιθάρα. Κάτσε να δεις πως πάει. Ωραία εδώ, Εδώ θα κάτσουμε. Τι, ήθελες το πιο κάτω μπαγκάκι? Μήπως να πηγαίναμε για κάποιο καφέ? Δεν πίνω καφέ, μου δημιουργεί υπερένταση. Δεν μπορώ να κοιμηθώ το βράδυ. Άσε που έχει και 2,5 ευρώ καφές. Μήπως να πηγαίναμε για φαγητό? Δεν το ήξερα, ήρθα φαγωμένος. Εγώ πεινάω όμως. Πεινάς? Ένα λεπτάκι έρχομαι. Τσίτος! Γαριδάκια θα φάμε. Ήθελες πακοτίνια? Τώρα το άνοιξε, δεν μπορώ να το αλλάξω κιόλας. Έλα, μην τρέπεσαι, φάε. Ευχαριστώ. Θέλω μια χάρη μόνο. Να μου κάνεις hotspot. Μου έχουν τελειώσει τα δεδομένα. Έχει διαγωνισμό στα Τσίτος και θέλω να πάρω μέρος. Να σου πω, πέρασε η ώρα. Μήπως να φύγουμε σιγά σιγά? Ναι, εννοείται, πάμε. Θα πάρω ένα ταξάκι. Δεν υπάρχει περίπτωση να πάρεις ταξί, θα σε πάω εγώ. Σίγουρα. Τι σόι gentleman είμαι. Φύγαμε. Φτάσαμε. Εδώ είμαι εγώ. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Μην το συζητάς. Σε είχα παρεξηγήσει τελικά. Πέρασα πολύ ωραία. Έχεις πλάκα. Και εγώ πέρασα πολύ ωραία. Θα τα ξαναπούμε, Να σου πω. Κατάλαβα. Βασικά ήθελα να σου πω αν μπορείς να μου δώσεις 4,30 για τις βενζίνες μου. Έχω κάνει κάποια για την άλλη μεριά και ήρθα από εδώ για να φέρω εσένα. Παραπάνω δρόμος, παράκαμψη για αυτά που έχω κάψει. Αν δεν έχεις τώρα, μου τα δίνεις την επόμενη φορά, δεν έχω θέμα. Ή μου τα στέλνεις και με Άιρις. Αν δεν έχεις και Άιρις, έχω και πώς. Γεια σας, συγγνώμη που αργήσαμε. Είχε κίνηση. Καταλαβαίνετε. Μωρό μου, τι γίνεται, φεύγουμε. Ένα λεπτό σου ζήτησα. Όσο μου μιλάς θα αργώ περισσότερο. Δεν το καταλαβαίνεις. Εντάξει, δεν ξαναμιλάω να δω πόση ώρα θα κάνεις. Τι θες να πάω, αγαθή? Τι γίνεται, τελειώνεις? Σου είπα μισό λεπτό. Αφού δεν έχω την καφορές, ούτε θα κάνω, να έχω γυμνή. Ποιο μισό λεπτό, 2 ώρες έχουν περάσει.
Φεύγουμε! Αν συνεχίσεις έτσι θα πας μόνος σου, στο λέω. Είπαμε μισό λεπτό. Άντε, μας περιμένουν, θα αργήσουμε πάλι. Αγάπη, μόλις πέρασε μισή ώρα από την τελευταία φορά που πες μισό λεπτό. Να το γιορτάσουμε. Είμαι σχεδόν έτοιμη, κατέβα και έρχομαι. Δεν την ξαναπατάω, εδώ θα περιμένω. Ωραία, περίμενε χωρίς να μιλάς τότε. Θα ήθελα να ξέρω πώς καταφέρνεις και αργείς συνέχεια. Να μην μου το έλεγες τελευταία στιγμή, να ήμουν κι εγώ έτοιμη στην ώρα μου. Ποια τελευταία στιγμή, εδώ και μια εβδομάδα το ξέρεις. Το ίδιο λέμε. Μια εβδομάδα είναι, τελευταία στιγμή. Ορίστε, έτοιμη. Με έφαγες τη γυναίκα, με έφαγες. Πάμε. Πάμε, κάτω λίγο. Το κινητό μου είναι, περίμενε, το ξέχασα. Κινητό σου, έλεος μια φορά. Εξαιτία σου θα αργήσουμε πάλι. Μια φορά μέσα στην ώρα σου. Κάτι γράφει. Πώς είπα και για το Γιάννη. Ο Ηλίας, ο Ηλίας. Ο πρώην μου. Πάρε μαγκαλιά. Έλα, σαν να με φίλεις. Βάσια, Γεια σου, Ηλία. τι γίνεται, Καλά, εσύ. καλά. Ποδοτήτο. Ηλίας. Κόνα βάρβαρος να το κάνει. Εσύ πώς θα πας? Πώς θα πάει. Βλέπω συνεχίζεις και γυμνάζεσαι. Ναι, γυμνάζομαι να ξεχνιέμαι. Το τρέξιμο κάνει καλό. Ανοίγει το μυαλό σε νέα πράγματα. Και μέσα στον ήλιο βλέπω τρέχεις, Η αλήθεια δεν έχει πολύ ήλιο σήμερα. Ο ήλιος καίει για μας τις Τίτο. Κάστε. ανθρώπους, λέω, για όλους τους ανθρώπους. Πώς και από εδώ. Είπαμε να βγούμε μια βόλτα. Και εγώ που νόμιζα ότι ήρθε για κάποιο λόγο από τα μέρη μου. Όχι για κανένα λόγο. Εγώ πάλι έχω ένα λόγο. Δεν μου έχουν περάσει ακόμα τα νεύρα. Και τα μεμούτα. Όπως βλέπεις, προχώρησα. Α, προχώρησε. Αφού δεν έστειλες. Αφού μου στέλνει χρόνο. Περίμενα από σένα να μου στείλει. Εγώ δεν είχα το νούμερο σου καν. Έλα. Τι να πω, Βάσια. Ελπίζω να είσαι ευτυχισμένη. Και εσύ. Κάνε λίγο ακριτικό. Αχ, και μάθηκε το όνομά μου. Ήμουνα καλή, πώς με είδες. Τίτο. Τίτο, πού πας? Τι, έχω καιρό να γυμναστώ. Σκούριασα. Την πρώτη τη στιγμή γύρισα. Είμαστε. Κάνεις εκεί πέρα. Έχω ρεξούλες. 6 ώρα, σε μία ώρα ξυπνάω. Θέλω να δουλειάσουμε. Αύριο ρε μόρο μου. Καλά, πόσο ήπιες. Κοντεύω να μυθίσω κι εγώ. Είμαι κουρασμένος, αύριο. Καλά. Κοιμάσαι. Ναι, το συνηθίζω να κοιμάμαι με ανοιχτά μάτια. Το κοψοχόλιασες. Δεν είδα ότι έχεις έρθει τα μάτια σου. Δεν τα έχω μόνο ανοιχτά, τα έχω και 400. Τα χιλιάδες φαίνεται ότι έχεις λίγη ένταση. Φυσικά και έχω ένταση, Ηλία μου, γιατί είναι 1 η ώρα. Ναι, ωραία και. Πού ήσουν μέχρι τη 1 η ώρα? Τα παιδιά ήμουνα. Τι μπορεί να λέγατε με τα παιδιά από τις 10 μέχρι τη 1 δηλαδή? Τι να λέμε, μωρέ, χαζομάρες. Έπια μια μπυρίτσα, άντε και μια δεύτερη και πέρασε η ώρα. Και τώρα στα άγρια χαράματα τι θες ακριβώς? Έλεγα μήπως κουκουλιάζαμε λίγο μαζί. Να πας να χουχουλιάσεις με την κομμενίτσα σου που ήσουν μέχρι τη 1 η ώρα. Ποια γκόμενα. Λοιπόν, έφυγες, καναπέ. Τελειώνουμε. Προχώρα. Καλημέρα. Γεια σας. Μια ερώτηση θέλω να κάνω μόνο. Παρακαλώ, πείτε μου. Ο κύριος εδώ λέει ότι έχετε κάθε μέρα γυμναστήριο 2-3 ώρες τη μέρα. Αλλά έχω κάτι υποψίες ότι μάλλον λέει ψέματα. Μωρό μου, τι είναι αυτά που λες. Ξέρω πολύ καλά τι λέω. Μπορείτε να το δείτε λίγο στο σύστημα. Μαζέψου. Να το κοιτάξουμε. Απλά χρειάζομαι την κάρτα του γυμναστηρίου. Α, θέλετε την κάρτα. Ναι. Να σας τη δώσω. Άντε, τι κάνεις τόση ώρα? Ψάχνω την κάρτα. Α, τη βρήκα. Μπορείτε να τη σκανάρετε. Το βρήκατε? Αυτό ότι φαίνεται στο σύστημα έρχεται κάθε μέρα. Ναι, περίεργο. Είδες που το έλεγα. Και μάλιστα σήμερα είχαμε πει θα ανανεώσει και τη συνδρομή. Παραμπήκατε στον κόλπο, βλέπω. Είστε και τυχεροί γιατί ξεκίνησε το Black Friday μείον 20% σε όλα μας τα πακέτα. Έχει και Black Friday. Είμαι τυχερός. Και από ό,τι θυμάμαι είχαμε πει και ετήσιο. Ετήσιο. Ωραία. Να ανανεώσω τότε. Ναι, με το Black Friday. Ευχαριστούμε πολύ. Προχώρα. Ρε παιδιά, ακόμα κοιμάστε. 10 η ώρα πήγε. Πότε θα πάμε για μπάνιο? Θα χάσουμε όλη τη μέρα. Άντε. Σηκωνόμαστε. Δεν ήρθα στο νησί για να κοιμάμαι. Πάμε. Παιδιά, κλείστε τη μουσική. Πονάει το κεφάλι μου. Και ανοίξτε τα παράθυρα. Δεν φτάνει που έκατσα πίσω. Εδώ δεν έρχεται το air condition. Τι θέλαμε τώρα και πάμε στην πιο μακρινή παραλία. Είχε και κάτω το σπίτι μας. Η ίδια θάλασσα είναι. Πόση ώρα λέει? Ποιος θα έρθει για ρακέτες? Βαριέστε. Τότε τι ήρθαμε παραλία? Καθόμαστε και στο ξενοδοχείο. Δεν βάρετε κάτι μια ώρα ξάπλα. Τι ήθελα και ήρθα. Πολύ κρύα η θάλασσα. Και βρώμικη. Γι' αυτό σας έλεγα να μην αργήσουμε. Έχει μαζέψει όλο το θήκη τώρα. Άστο. Εγώ δεν θα βουτήξω. Τι θα γίνει, ρε παιδιά, κοντεύουμε να βγάλουμε λέπια. Φύγουμε καμιά ώρα. Πίνασα. Shotgun, μπαίνω πρώτος για μπάνιο. Και επειδή μπαίνω κάθε μέρα εγώ πρώτος, τι έγινε? Το πρόλαβα. Έτσι κι αλλιώς θέλω παραπάνω χρόνο να ετοιμαστώ εγώ. Ρε παιδιά, γιατί κουνάει έτσι εδώ μέσα? Ζαλίζομαι. Ποιος διάλεξε αυτό το πλοίο? Και το κλιματιστικό. Είναι πολύ δυνατό. Δεν μπορούσατε να μου πείτε ότι έχει τόσο κρύο? Δεν πάτε καλά. Να αρπάξω καμία ιώση να πάω άρρωστο στο νησί. Λοιπόν, έλα, βγάλε τη τζακέτα σου. Εσύ φταίς. Δεν φαντάζεσαι τι έγινε χθες. Τι, πήγατε εκδρομή? Μακάρι να είχαμε πάει μόνο εκδρομή. Μας πήγανε μονοήμερη στην Disneyland. Στην Disneyland, τι λες ρε? Εκεί μέθησαν όλοι οι καθηγητές. Τι,
Μας είπαν ότι θα μας βάλουν σε όλους 20. Η κυρία Θανασοπούλου που μας κάνει μαθηματικά. Ναι. Ανέβηκε πάνω στο μπαρ και άρχισε να χορεύει. Είναι βαριά η κούπα, μέσα στο κουπέ κάνει τσούπα τσούπα. Τι. Το έχω και σε βίντεο, θα το δείξω. Στείλ το τώρα να το δω. Η Δέσποινα από το Α2 που σου αρέσει, Ναι. ρώταγε που είσαι. Τι της είπες. Της είπα ότι είσαι άρρωστος, στεναχωρήθηκε πολύ και φασώθηκε με τον Γιώργο. Τι. Από το Α3. Το Γιώργο που έχω τσακωθεί. Εν τω μεταξύ λένε ότι έβαλε και γλώσσα. Και βάλανε και γλώσσα. Τι λες. Αύριο μου το χάσει το μάθημα. Δεν το χάνω με τίποτα. Με καλύτερα ήδη. Δεν το χάνω. Ωραία, τα λέμε αύριο. Έλα, γεια. Θα περάσουμε τέλεια σήμερα. Πολύ γέλιο. Βγάλτε χαρτί και στείλω όλοι. Απροειδοποιητό τεστ.